γλυκό, πολύ καυτερό. Α! Πράσινη έκπληξη με δόση ουράνια σούπας. Πάλι λαχανικά, Lady Valentina. Πιτ, με τόσο κοτόπουλο που τρώμε θα κοκορίζουμε σε λίγο. Θα αστειεύεστε, έτσι? Φυσικά και αστειεύομαι. Τώρα το μαγικό συστατικό είναι μία σταγόνα αναζωογόνησης για να κάνει τα καρότα αρκετά ζουμερά και απίστευτα νόστιμα. Θέλει μόνο μία σταγόνα. Τι θα λέγατε για ντόνατς ή καλύτερα τούρτα, Lady Valentina? Πιτ, άσε το μαγείρεμα σε μία θεά. Εξάλλου ξέρω τι κάνω. Δεν γίνεται οι άγγελοι να τρέφονται μόνο με ψωμιά. Μα τις χίλιες σάλτσες. Α, ναι, καλά που μου το είπες. Πιτ, θέλω να μαζέψεις τις πιο ώριμες ντομάτες για την πράσινη μου έκπληξη. Επιστρέφω στο ψεσβίσε, Lady Valentina. Εντάξει, επόμενο βήμα. Ψιλοκόψτε τα καρότα και σοτάρετε τα μέχρι να γίνουν ωραία και... Τι? Τι χαριτωμένο που είστε! Είστε όμως το μενού μου, οπότε θα σας ψιλοκόψω και θα σας κάνω μπάνιο σε ζεστό λάδι. Λαχανικά επαναστατούν και θέλουν να με κάνουν με τα κρεμμυδάκια. Μαζεύτηκαν πολλοί μάγειρες στην κουζίνα. Θα σας θυμίσω ποιος τρώει ποιον! Ελάτε πίσω! Ήρθε το φαγητό μου! Lady Valentina, με ακούτε? Μπρος, τι είναι, Πιτ? Πώς πάει η πράσινη έκπληξη? Τελικά φαίνεται ενδιαφέρον πιάτο. Σχεδόν έτοιμη στο τσάκα-τσάκα, το σοτάρισα μια χαρά, πανεύκολο. Καλώς τότε. Οι ντομάτες καταφτάνουν σύντομα. Πεινάω σαν λύκος. Όχι, μη γυρίσεις ακόμα. Χρειάζομαι άλλο ένα συστατικό λαχανικό. Με κάτι πολύ μοναδικό, ιδιαίτερο, μυρωδατό. Σκουόζ. Σκουόζ. Νομίζω πως έχουμε στην κουζίνα. Πιτ, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στην κουζίνα και δεν έχουμε καθόλου. Καλά, εντάξει. Αυτό θα μου κερδίσει λίγο χρόνο. Τώρα ένα γρήγορο ταξίδι στον διάδρομο τροφίμων. Δύναμη εχμαλώτησης. Αυτό για να μάθετε ότι η θέση σας είναι στο πιάτο μου. Τι? Όχι! Lady Valentina. Όχι.